μην βάλω μία φωνή, βλέπετε, έτσι. Χαλαρά το έχω. Δηλαδή, άμα κάνω... Α! Τι θα γίνει. Ή, είδατε, με ένα φωνή είναι όλα αυτά. Γιατί αυτά τα μαθαίνουμε κορίτσια από το σπίτι. Καταλαβαίνετε, Ωραία. Χαμογελάτε ακόμη. Σε καλό δρόμο είμαστε. Θα παίξουμε μαζί και στα Χανιά. Περνώ και μόνη μου.